Μαζί μας τον προπονητή της Σάμος Φούτσαλ, τον κύριο Θοδωρή Μιχαλόπουλο. Coach, σήμερα δεν πήγε τίποτα καλά. Η ομάδα ιτήθηκε εύκολα από τον Κουριδαλό. Τι έφτεξε? Πολλά πράγματα μπορούμε να πούμε ότι φταίνε. Το σημαντικότερο είναι ότι μας προβληματίζει λίγο το γεγονός ότι τα παιδιά που έχουμε φέτος μαζί μας είναι μαζί με το κλασικό και μπερδευόμαστε λίγο στις ώρες και στις μέρες που έχουμε προπονήσεις, οπότε δεν έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε το προπονήσεις που θέλουμε. Σήμερα ήδη μας λείπανε 3-4 παιδιά που είχαν προηγουμένως αγώνα, οπότε είναι μια κατάσταση που δεν μπορούμε να την έχουμε υπέρ μας. Ωστόσο, συνεχίζουμε αυτούς που έχουμε πάρα πολλά να διορθώσουμε. Αυτά τα παιχνίδια τα θέλουμε γιατί και κάνει καλό σε εμάς, βλέπουμε σε ποια κατάσταση είμαστε και σίγουρα έχουμε να βοηθήσουμε πάρα πολλά πράγματα. Έπαιξε ρόλο ότι η ομάδα δεν έχει επίσημους αγώνες στα πόδια της? Σίγουρα έπαιξε ρόλο. Εντάξει, μην ξεχνάμε ότι είναι το πρώτο παιχνίδι που παίξαμε επίσημα εδώ στο νησί. Παίξαμε ένα πάνω στην Αθήνα. Έχουμε μία ανατέωση που δεν κατέβηκε καθόλου μόνο να παίξει. Έχουμε δύο αναβολές πάλι εντός έδρας που δεν έγιναν παιχνίδια. Όλα αυτά δεν μας έχουν βοηθήσει σε κανένα σημείο στο να δούμε τις ελλείψεις μας, τα προβλήματά μας και πού υστερούμε. Ξαφνικά βρεθήκαμε να παίζουμε τον φαβόρη του ομίλου, το είδαμε και πέρσι αυτό. Μας κέρδισε πάλι εύκολα ο Κουριδαλός. Νομίζω είναι από πέρσι είναι καλύτερη ομάδα. Οπότε είναι λογικό το να μην έχουμε παιχνίδι και ξαφνικά να πρέπει να παίξουμε ένα παιχνίδι το οποίο έχει τεράστιες απαιτήσεις. Σίγουρα μετράει. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια, ευχαριστούμε.